Βασιλική, γι' αυτό θα μπορούσες... Έχεις σκεφτεί να κάνεις βασιλική καριέρα DJ. Θα μπορούσες να είσαι μια πάρα πολύ καλή DJ πάντως, να ξέρεις, Βασιλική. Κουλεράκια μου, να σας καλησπερίσω. Σήμερα είναι 5η, 4 του μηνός. 4 του μηνός, 4 Μαΐου. Και πόση χαρά έχουμε, εννοείται, γιατί η θερμοκρασία χθες ειδικά έφτασε μέχρι 30 βαθμούς. Πιο κοντά στο καλοκαίρι από ποτέ. Πάρα πολύ χαρούμενη είμαι. Θα πάμε για καναμπανάκι, τι θα γίνει όμως. Γιατί είμαστε ακόμη κάτασπροι. Εσείς έχετε πάει για καναμπάνια, να μου στείλετε φωτογραφίες να μου πείτε. Γενικότερα θέλω να σας πω, παιδιά, ότι εδώ πέρα τα αίματα έχουν κάπως ανάψει. Γιατί συζητάμε, λέω εγώ, το θέμα της ημέρας σήμερα, αφού προχθές είχαμε πώς ξεπερνούν οι άνδρες το χωρισμό. Χθες ήταν ο φίλος μου ο Δημήτρης ο Σαμόλης καλεσμένος, οπότε δεν ασχοληθήκαμε με θεματάκι. Σήμερα είπα να κάνω το αντίθετο, όπως είχαμε πει ούτως ή άλλως, το πώς ξεπερνούν οι γυναίκες στο χωρισμό. Και τα συζητάμε λίγο εδώ πέρα όλοι μαζί και έχουν ανάψει τα αίματα. Φωνάζει ο ένας, φωνάζει ο άλλος. Έχουμε μαλώσει μεταξύ μας. Εντάξει, στην υπερβολή αυτό. Αλλά και καλά, λένε οι άνδρες εδώ πέρα της παρέας, υποστηρίζουν ότι οι γυναίκες γενικότερα δεν πονάνε ένα χωρισμό και, και λέμε ψέματα και το ξεπερνάμε πολύ πιο γρήγορα. Και ότι οι άνδρες είναι αυτοί που τρώνε το λούκι και ότι ζορίζονται πολύ περισσότερο. Δηλαδή, γυναίκες, υποστηρίξτε με λίγο. Μερούλα μου, δηλαδή, εσύ υποστηρίζεις το ίδιο. Μέρη, μην κάθεσαι έτσι αδιάφορη πίσω από την κάμερα με τον ένα σώμο έξω. Μπορείς να μου μιλήσεις. Η Μέρη είναι μπροστά μου και τη ρωτάω. Και τη ρωτάω κάτι και απλά μου λέει, συγγνώμη, δεν σε άκουσα. Είσαι μπροστά μου, κούκλα μου, τόσο πολύ αδιαφορείς για μένα. Δηλαδή, δεν είμαι καλά ψυχολογικά με όλα αυτά που λέμε τόση ώρα και μου. Μου λες τα ίδια. Λέω ότι αν συμφωνείς και ταυτίζεσαι με τις απόψεις των ανδρών που λένε ότι οι γυναίκες δεν ζορίζονται και, και ότι εμείς οι γυναίκες βασικά το ξεπερνάμε πολύ πιο γρήγορα. Συμφωνείς δηλαδή με αυτό? Ότι εμείς οι γυναίκες το ξεπερνάμε πιο γρήγορα, συμφωνείς? Παιδιά! Όχι, παιδιά, διαφωνώ πάρα πολύ. Αυτό πιστεύουν όλοι, λέει. Εγώ θέλω να σας πω λίγο κάτι. Ζέστη και νιώθω σεξι, ήθελα να σας πω. Πάμε. Να σας πω λίγο κάτι, παιδιά. Δεν είναι έτσι, γιατί όταν... Μέρη, μην τα κάνεις αυτά τα πράγματα τώρα. Εντάξει. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Ήθελα να πω ότι εμείς οι γυναίκες, άμα χωρίσουμε άλλο... Ρε παιδί μου, για να φτάσουμε καταρχάς στο σημείο να χωρίσουμε εμείς οι γυναίκες, σε αυτό επιβεβαιώστε με. Σημαίνει ότι το έχουμε δουλέψει πάρα πολύ στο μυαλό μας. Εντάξει, δηλαδή δεν κάνουμε πισωγυρίσματα κι αυτά. Μερικές κάνουνε, αλλά γενικότερα για να πούμε ότι τέλος σημαίνει τέλος. Για να φτάσουμε σε αυτό το σημείο όμως έχουμε περάσει από πολλά σκαμπανεβάσματα. Αλλά δεν είναι ότι δεν μανικωνόμαστε κι εμείς και δεν περνάμε δύσκολα και δεν βλέπουμε ταινίες και κλαίμε ή δεν βλέπουμε φωτογραφίες. Και ακόμη και μετά από πάρα πολλά χρόνια σκεφτόμαστε έναν πρώην που είχαμε και είχαμε περάσει πάρα πολύ καλά στη ζωή μας. Κατάλαβες, και αρχίζω κλαίω τώρα εγώ. Μη φεύγεις, μιλάω πάρα πολύ σοβαρά, Μέρη. Και διαφορείς πάρα πολύ. Τέλος πάντων, θα σας πω, κορίτσια φίλες μου, και θέλω, εάν είστε κι εσείς, αν πιστεύετε κι εσείς τα ίδια πράγματα με μένα, να μου στείλετε τη φωτογραφία. Εγώ ακούω αυτή τη στιγμή πονεμένη, αλλά προσπαθώ να υποστηρίξω αυτό το πράγμα ότι και οι γυναίκες περνάνε δύσκολα. Δεν περνάνε οι άντρες μόνο δύσκολα. Δεν ξέρω, δεν είμαι πάρα πολύ σίγουρη. Γιατί οι άνδρες, Μέρη, να σου πω λίγο κάτι. Παιδιά, τι θέλετε να γίνω κοινική? Οι άνδρες, άμα χωρίσουν, θα βγουν ένα βράδυ έξω και θα βρουν μία άλλη κοπέλα για να φλερτάρουν και να κάνουν. Τα είπαμε και στην προηγούμενη εκπομπή. Και θα τους περάσει πολύ πιο εύκολα. Οι γυναίκες δεν είναι έτσι, γιατί έχουμε συναισθηματική νοημοσύνη. Καταλάβατε, δηλαδή δεν εννοούμαστε συναισθηματικά. Και για να προχωρήσουμε, σημαίνει ότι, ρε παιδί μου. Λοιπόν, να σας πω κάτι. Ο Γιώργος μόλις μου πέταξε μία. Μου λέει, βγαίνει με το παράθυρο και λέει: πάρε μία συναισθηματική νοημοσύνη. Καταλάβατε. Θα μαλώσουμε εδώ πέρα στο τέλος από τη συζήτηση που είχαμε. Η γυναίκα, λέει, Μέρη, στεναχωριέται περισσότερο από τον άντρα, γιατί άμα χωρίσει δεν ξέρει άμα θα βρει επόμενο. Γι' αυτό στεναχωριέται. Εσύ. Η Μέρη το πήγε αλλού. Ότι δεν. Εντάξει, φοβάται μη μείνει στο ράφι, θες να μου πει δηλαδή η γυναίκα. Ότι δεν θα βρει εύκολα κάποιον να κάνει. Τέλος πάντων, παιδιά, δεν ξέρω, θα τα αναλύσουμε όλα. Σε άλλα νέα θέλω να πω ότι σήμερα είναι προ-Παρασκευή.
Είναι Προπαρασκευή, είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι. Είναι ικανή, μην το γελάς. Επίσης να πω ότι έχει βγει παιδιά τραγούδι για τον Τάνο μετά από τον μάνατζερ ράγκμπι, ο οποίος ο μάνατζερ ράγκμπι, παιδιά, διάβασα ένα άρθρο, πήγε στον αγώνα που έγινε προχθές με τον Ολυμπιακό και την Ανατολού Εφές. Αυτός ήταν ο αγώνας. Που είναι το μπάσκετ, ναι, και τον αποθεώσανε, λέει, μέσα στο γήπεδο. Τέλος πάντων, είχε βγει και για τον Μάρτζε Ράγκμπι ένα τραγούδι. Έχουμε και το τραγούδι του Ντάνου, το οποίο είναι. Το έχω μάθει κιόλας. Αχ, Ντανό, θα τρελαθώ, Ντανό. Κάπως έτσι πηγαίνει, θα το ακούσουμε σε πάρα πολύ λίγο. Να δώσω χαιρετισμούς, εννοείται, στον Παναγιώτη από τη Θήβα που μας βλέπει και από όπου μας βλέπετε, στην Κύπρο εννοείται, να στείλω χαιρετισμούς. Να στείλω και στην Καστοριά, εκεί πέρα στο στρατόπεδο που μας βλέπουνε. Η λύση είναι μία, πάμε παραλία. Με τέτοια ζέστη εννοείται θα πάμε και παραλία. Καστοριά, Θεσσαλονίκη, Αλεξανδρούπολη. Μας βλέπουν και στην Ιερά Πέτρα. Γενικότερα από όλα τα πλάτη και τα μήκη της Ελλάδος μας βλέπουν. Γιατί είναι όλοι πάρα πολύ φανατικοί κουλεράκια. Είναι πάρα πολύ φανατικά κουλεράκια όλοι. Και γνώρισα και μία κυρία. Μερή. Γιατί δεν με πιστεύεις αυτό που σου λέω. Γνώρισα και μία κυρία. Είχα πάει την Δευτέρα, ήμουνα στη Θήβα, θέλω να ξέρετε. Και ήταν μία κοπέλα που τραγουδούσε και η μαμά της μου είπε. Συγκεκριμένα Δήμητρα λεγόταν η κοπέλα. Και η μαμά της μου είπε ότι βλέπει την εκπομπή. Οπότε να στείλω χαιρετισμούς. Να στείλω χαιρετισμούς παντού από όποιον μας βλέπετε. Και στο εξωτερικό θα στείλω χαιρετισμούς, γιατί και στο εξωτερικό μας. Όχι, μην φεύγεις. Γιατί με επιβάλλεις ότι μας βλέπουν στο εξωτερικό. Πώς μου έχει στείλει φωτογραφία η φίλη μου εδώ πέρα, η Lady Gaga. Ο Donald Trump. Άντε, ας την αφήσω τη Lady Gaga. Ο Donald Trump, πώς μου έχει στείλει φωτογραφία. Λοιπόν, θα πάμε σε ένα πάρα πολύ γρήγορο break να επιστρέψουμε για να ξεκινήσουμε να αναλύσουμε το θέμα της ημέρας, να μαλώσουμε όμορφα, ωραία εδώ πέρα, σαν παρέα και ωραίο που είμαστε, μπροστά και πίσω από τις κάμερες. Πάμε σε ένα break και επιστρέφουμε σε πάρα πολύ λίγο. Δεν θα μάθεις ποτέ πόσο πόνεσα και κλάψα. Δεν θα μάθεις ποτέ πόσο μόνος μου ένωσα. Δεν θα μάθεις ποτέ να αγαπά. Ένα τραγούδι που καθόλου δεν ταυτίζομαι. Βάλε λίγο Spice Girls. Βάλε Spice Girls, κάτι που με χαρακτηρίζει αυτό το διάστημα. Τι πες? Κοκκίνησε επειδή έχει ζέστη. Παιδιά, να σας... Το ήξερα παλιά. Βάλε, άσε λίγο. Ακούω το ρεφρέν. Mary, me. I'll tell you what I want. What you really, really want. So tell me what you want. What you really, really want. I wanna really, really, really want. Αυτό. If you wanna be my lover, you gotta know my name. Make it as forever. Friendship never ends. Πάρα πολύ ωραίο τραγούδι. Είναι αυτό το. Είδες, back to back. Πού είναι και το μαντήλι. Χορέψτε και εσείς από το σπίτι, κουλεράκια μου, που επιστρέψαμε και είμαστε στο κούλερ, πάρα πολύ ευδιάθετοι. Γιατί αν προσπαθεί κάποιος να σας ρίξει τη διάθεση, μην τον αφήσετε. Σε μένα, μερούλα μου, σε μένα. Πάμε, δώσε λίγο. Κοντά σου έρχομαι, καρδιά μου, και περιμένω να σώθω. Κοντά σου έρχομαι, καρδιά μου, και περιμένω να σώθω. Αφήνω πίσω στην καρδιά μου δυο πληγωμένα σ' αγαπώ. Μου λες δεν γίνεται. Πάρα πολύ ωραία διάθεση έχουμε. Δεν σας είδα σήμερα, για να σας δω και λίγο σήμερα. Για να σιγουρευτώ ότι είστε καλά. Φυσικά και είστε πάρα πολύ καλά. Γιατί εμείς είμαστε εδώ για να σας ανεβάσουμε τη διάθεση. Γιατί και εμείς έχουμε πάρα πολύ καλή διάθεση. Εντάξει, όσο και αν κάποιοι προσπαθούν δηλαδή για το αντίθετο, εμείς όχι, πεισματικά. Έχουμε καλή διάθεση, με αισιοδοξία και χαμόγελο και θετική ενέργεια αντιμετωπίζουμε τα πάντα σε αυτή τη ζωή. Και αυτό το πράγμα, εγώ σας το λέω πραγματικά δηλαδή. Έτσι να αντιμετωπίζετε τα πράγματα, έτσι να τα σκέφτεστε και όλα θα πάνε έτσι όπως πρέπει.
φιλαράκια μου, γιατί ξέρω ότι μερικοί από εσάς περάσατε και λίγο δύσκολα, είναι περίεργη περίοδος και λόγω πανελληνίων, εξεταστικής, εξετάσεων, οπότε μην αγχώνεστε καθόλου, όλα θα πάνε έτσι όπως πρέπει. Να μιλήσω και λίγο στις φίλες μου και να πω στις φίλες μου, τις αγαπημένες, ότι είμαστε και πάρα πολύ χαρούμενες που η BU και το νέο άρωμα Absolute Me, το δικό σας και δικό μου αγαπημένο, είναι στην παρέα μας και μας προτρέπει γενικότερα να ανακαλύψουμε τον μοναδικό και, μοναδικό και πάρα πολύ... και πάρα πολύ σημαντικό εαυτό μας. Γιατί όλες είμαστε μοναδικές γενικότερα. Οπότε εσείς αυτό που θέλω να κάνετε είναι να μπείτε στο site www.absolutemestories.com. Είναι αυτό το microsite στο οποίο θα ανεβάσετε τη δική σας ιστορία ή τη δική σας φωτογραφία και θα μας δείχνετε με κάποιο τρόπο πόσο μοναδικές είστε ή μπορεί να μας το λέτε. Η μία από εσάς, όλες που θα δηλώσετε συμμετοχή, θα γίνει η BU Star. Τι σημαίνει αυτό? Πρώτον, θα έχει τη δυνατότητα να γνωρίσει από κοντά τον brand ambassador της BU, Βαγγέλη Κακουριώτη. Ένα αυτό. Ένα δεύτερο, θα έχει τη δυνατότητα να συμμετάσχει στο επόμενο βίντεο κλιπ του BU Single. Και τρίτο, θα κερδίσει και backstage access για να δει από κοντά την προετοιμασία και την προώθηση αυτού του single. Πάρα πολύ ωραία πράγματα κερδίζει η BU Star. Οπότε ποια είναι η δική σου Absolute Me ιστορία? Να μπεις στο www.absolutemestories.com και να μας τη γράψεις. Και έρχονται και πάρα πολλές εκπλήξεις, θέλω να ξέρετε, από την BU. Θα σας τα πω στις επόμενες εκπομπές, θα δούμε πολύ ωραία πράγματα. Οπότε να είστε συντονισμένοι. Πριν ξεκινήσω το θέμα της ημέρας, μήπως να βάλουμε λίγο και το τραγούδι για να μην... γιατί ψυχαναγκάζομαι κιόλας, μην το ξεχάσουμε. Λες να το βάλουμε, Βασιλική. Α, αυτό είναι το τραγούδι που βγήκε για τον Ντάν. Θα το ακούσουμε λίγο στην αρχή. Γιώργος Αγγελοπούλος! Αχτάνω, θα τρελαθώ, τάνω. Αν δω το έβαθλο στα χέρια σου επάνω. Σήκωσε το! Αχτάνω, θα τρελαθώ, τάνω. Αυτό είναι το τραγούδι. Από το survival επεισόδιο δεν κάνω. Αχτάνω. Παιδιά, εδώ είστε και εδώ είμαι. Εγώ πιστεύω ότι πραγματικά αυτό θα ακουστεί κάπου μέσα σε ένα μαγαζί, να το ξέρετε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Πού να το ξέρετε τώρα ο Ντάνος εκεί στον Άγιο Δομήνικο, τι συμβαίνει εδώ στην Ελλάδα. Πού να το ξέρε. Πάρα πολλές εξελίξεις και για το Survivor. Θα τα πούμε στη συνέχεια λιγάκι, γιατί το έχουμε αμελήσει λίγο τώρα που τρέχαμε έτσι με πρωτομαγιές και τα μυαλά μας που έχουν πάρει λίγο αέρα με τον ήλιο και είμαστε συνέχεια βολτούγλες. Κάπως το έχουμε αμελήσει. Εμείς οι υπόλοιποι δηλαδή, γιατί η Βασιλική είναι ακόμη εκεί. Σταθερά, ωραία, όμορφα να μας ενημερώνει, γιατί είναι η δική μας ανταποκρίτρια εδώ στην Αθήνα για το τι συμβαίνει στο Survivor. Λοιπόν, θα ξεκινήσω σιγά σιγά στο θέμα της ημέρας, που ανάθεμα την ώρα κατάρα τη στιγμή που είπα να κάνω αυτό το θέμα. Ανάθεμα. Αλλά τέλος πάντων, φίλες μου και φίλοι μου, η φάση είναι σήμερα πώς ξεπερνούν οι γυναίκες σε ένα χωρισμό. Τα στάδια που περνούν για να ξεπεράσουν ένα χωρισμό και κάποια είναι και σας συμβουλές, τέλος πάντων, για εσάς που μπορεί να το βιώνετε αυτή τη στιγμή, τι μπορείτε να κάνετε έτσι για να νιώσετε λίγο καλύτερα. Το πρώτο πράγμα που συμβαίνει να κάνουμε εμείς οι γυναίκες πάρα πολύ δημοκρατικά και πάρα πολύ λογικά, δηλαδή δεν βρίσκω κάποια παράνοια σε όλο αυτό, είναι με το που χωρίσουμε να διαγράψουμε τον άλλον από τα social media, να τον μπλοκάρουμε, να διαγράψουμε τον αριθμό του. Εδώ μαλώνεις και τα κάνεις αυτά, δίκιο έχει η Μερούλα. Αλλά σε περίπτωση που χωρίσεις, το τελευταίο πράγμα που θες να σου συμβεί είναι να τον έχεις φίλο στα social media και να βλέπεις πού ήταν, πού βγήκε, φωτογραφίες με παρέες που δεν ξέρεις, με φίλες που ενδεχομένως δεν ξέρεις. Οπότε τι κάνεις, τρώει ένα ωραιότατο blog, ωραιότατο, για να έχεις και το κεφάλι σου ήσυχο, γιατί θα σε βοηθήσει έτσι στο στάδιο αυτό το να το ξεπεράσεις, κατάλαβες. Γιατί ειδικά στην αρχή έχεις και θυμό, έχεις και στεναχώρια, οπότε δεν θέλεις να τα βλέπεις όλα αυτά, κατάλαβες. Λοιπόν, θα πάμε σε ένα πάρα πολύ γρήγορο break. Είναι πάρα πολλά παιδιά εδώ πέρα που έχω, οπότε θέλω να μείνετε συντονισμένοι, γιατί έχουμε πάρα πολλά πράγματα να πούμε και σήμερα στο Cooler. Πάμε σε break και επιστρέφουμε. Σας πήγα καρδιά κρατώ, λίγο με να σ' αγαπώ. Σε γυρεύω, σε ζητώ, να σε βρω. Δεν αντέχω, θα χαθώ. Όπα, όπα. Βασιλική, θέλω να ακούσω τώρα Britney Spears, γιατί αυτό είναι το mood μου, δεν είναι τέτοια. Εγώ κατάλαβα, περνάω την καλύτερη φάση της ζωής μου εδώ πέρα. Και έχεις την ευθύνη, απόψε που θα σπάω. Και τρελαίνομαι, και κάνω τέτοια. Και κάνω τέτοια μόνη μου. Καταλαβες. Καλησπέρα, κουλεράκια μου, επιστρέψαμε. Είμαστε στο Μάτι, είμαστε στο Cooler. Είναι προ Παρασκευή, εννοείται.
Έβαλες ρε θηρίο. Στο αφιερώνω. We're more than just friends. Oh, baby, it might seem like a crush, but it doesn't mean that I'm serious. 'Cause to lose all my senses, that is Tora. Just Tora, so baby. Πάρα πολύ. Νομίζω, δεν ξέρω. Διαψεύστε με αν κάνω λάθος, αλλά νομίζω. Είμαι πολύ. Νομίζω ότι το κάνω ίδιο. Όχι, νομίζω ότι έχω αντιγράψει πιστά το βίντεο κλιπ της Britney Spears. Ναι, δεν το έχω κάνει πάρα πολύ. Νομίζω ότι. Μήπως έχω φυσικό ταλέντο, παιδιά, σε αυτό. Μη φεύγεις! Μιλάω πάρα πολύ σοβαρά, Μέρη. Μη φεύγεις, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Μήπως έχω φυσικό ταλέντο στο χορό, δηλαδή τι είναι. Περιεργώ. Δώσε! Κάνε και έτσι! Τα δημιούργηκα! Oh baby, baby, oops, you think I'm in love. Then I've sent from above. Έχω ξεφύγει, Παιδιά, μα σας λέω, αυτή είναι, αυτό είναι το mood, αυτό είναι το mood. Φουλεράκια μου, ελπίζω να μην έχετε φύγει, να είστε ακόμη εδώ. Κέντρο σου, δεν έχεις το Θεό σου, χορεύει το μυαλό. Γιατί όμως μπορούμε τα πάντα, έτσι. Μπορούμε να υποστηρίξουμε τα πάντα. Σου, δεν έχεις το Θεό σου, το κρίμα στο λαιμό σου. Θα φύγω κι αν δεν ψάξε με μετά, συγκέντρο σου. Γιατί μπορούμε να υποστηρίξουμε όλα τα είδη. Ελπίζω κουλεράκια μου. Μα μου λες με ρούλα μου να μην πειράζω τα μαλλιά μου, αλλά εδώ πέρα έχω ένα πράγμα τέτοιο. Απ' τα νεύρα μου, μάλλον είναι. Ελπίζω να μην έχετε φύγει, να είστε ακόμη εδώ συντονισμένοι, γιατί περνάμε πάρα πολύ καλά εμείς εδώ. Εμείς περνάμε πάρα πολύ καλά. Εδώ έχω και κοινό. Φυσικά και έχω και κοινό. Δεν έχω κοινό. Φυσικά και έχω κοινό. Σας ευχαριστώ. Ήτανε για το performing πριν σίγουρα είναι αυτό το χειροκρότημα. Παιδιά, πραγματικά ήταν κάτι αυθόρμητο, πάρα πολύ αυθόρμητο, δηλαδή... Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ που έχω και εσάς στη ζωή μου. Εσείς, οι 600-700 πώς είστε σήμερα, προ-Παρασκευή. Μα δεν μπορώ. Είστε όλοι πάντρελοι. Σε παρακαλώ, μην κάνεις παρεμβάσεις. Το κοινό μου θέλει να χειροκροτήσει γιατί με αγαπάει. Μην κάνεις τέτοιες παρεμβάσεις, Βασιλική, εντάξει. Λοιπόν... Βασιλική, τελείωνε. Λοιπόν, και αν μείνουμε στον κόσμο εμείς τελευταίοι, να ξέρετε κουλεράκια μου ότι εγώ είμαι εδώ πέρα για εσάς, για να, σας κρατάω πάρα πολύ ωραία παρέα. Έτσι πιστεύω δηλαδή, έτσι εύχομαι, κάθε μεσημέρι 3 με 4 η ώρα εδώ στο Cooler. Γιατί λέμε, εννοείται ότι θα συζητήσουμε πράγματα που μας αφορούν όλους, θα μιλήσουμε και για χωρισμούς, θα μιλήσουμε και για σχέσεις, θα μιλήσουμε και για πάρα πολύ ωραία πράγματα και θα χορέψουμε και θα τραγουδήσουμε και ελπίζω να περνάτε καλά γενικότερα από όπου και αν μας βλέπετε. Το θέμα της ημέρας καίει όπως καταλαβαίνετε, έχει πέσει άπειρη συζήτηση για αυτό το πράγμα. Οι απόψεις δίστανται μεταξύ ανδρών και γυναικών. Εγώ έχω μια διαφορετική άποψη από όλους μάλλον, αλλά δεν πειράζει, είναι η δική μου άποψη, άρα την πιστεύω και την υποστηρίζω. Και την υποστηρίζω γιατί με συμφέρει. Γιατί με συμφέρει, εννοείται, το λέω μόνο μου, έχω αυτογνωσία τουλάχιστον. Λοιπόν, είχα μείνει ότι το πρώτο πράγμα που οι κοπέλες θα κάνουμε πάρα πολύ λογικά και καθόλου παρανοϊκά είναι να διαγράψουμε τον άλλον από όλα τα social media. Πάρα πολύ λογικό το βρίσκω. Έτσι δεν είναι, ευτύχη μου. Φυσικά και είναι πάρα πολύ λογικό. Το τελευταίο πράγμα στον κόσμο που θέλεις να δεις είναι. Είναι το πρώην σου. Όχι, Γιώργο, θα σου πω λίγο κάτι. Θα σου πω ένα μυστικό. Μπορείς να το παρακολουθήσεις και. Όχι, αυτό ψεύτικο προφίλ γιατί λένε εδώ πέρα ότι θα βάλεις τη φίλη σου να τον παρακολουθεί. Όχι, μπορείς να το κάνεις και από μόνος σου. Δεν πειράζει και να τον έχεις διαγράψει, μπορείς να βλέπεις τι σημαίνει.
Όχι, μπορείς να τα βλέπεις. Για απλά να βλέπεις, να παρακολουθείς. Δεν θα κάνεις ψεύτικο προφίλ, εννοείται. Έχουμε και ένα επίπεδο μερούλα. Δεν είμαστε τέτοιες. Λοιπόν, ένα άλλο πράγμα που οι κοπέλες θα κάνουν σίγουρα είναι να μαζευτούν σπίτι με φίλες. Να πούνε όλα αυτά τα πάρα πολύ κλισέ, αλλά πάρα πολύ αληθινά, δεν σου άξιζε. Πρέπει να βρεις κάποιον καλύτερο. Εννοείται όλα αυτά. Ναι, εντάξει, γιατί κάπως υποστηρικτικά και παρηγορητικά θες να τα ακούσεις και αυτά πάνω στη στεναχώρια σου. Και μετά φεύγουν από το σπίτι. Τι λέει ο Γιώργος και μετά. Μία από τις φίλες σου. Μία από τις φίλες μου μιλάει με τον πρώην μου. Ποια είναι αυτή. Ξέρετε κάτι που δεν ξέρω. Τώρα να πάρω τηλέφωνο. Ξέρετε κάτι που δεν ξέρω. Όχι, αυτό το πράγμα, παιδιά, να μιλήσω και λίγο γι' αυτό, γιατί καλά τα λέμε, αλλά είναι κάποια πράγματα που έχουν κάποια όρια. Οι φίλοι υπάρχει εκεί πέρα απαγορευτικό. Δηλαδή δεν το βλέπεις παραπάνω, κατάλαβες. Δεν υφίσταται αυτό το πράγμα. Λογικά το λέω έτσι, όχι σαν Ελένη, δηλαδή. Γιατί εγώ είμαι και πάρα πολύ χαλαρό τυπάκι γενικότερα. Αλλά αυτό το πράγμα δεν υφίσταται. Χτύπα πιο δυνατά, χτύπα πιο δυνατά στην καρδιά. Χτύπα και με τα απλά, κοιτά. Πάρα πολλά πράγματα, τέτοιες τρέλες κάνουμε εμείς οι κοπέλες. Γιατί εμείς καταλάβατε όμως γιατί κάνουμε τρέλες. Αυτό που έλεγα εγώ πριν και όλοι εδώ πέρα βγάλανε. Ευτυχή, εσύ πέρασε έξω, παρακαλώ, γιατί ζηλεύεις και δεν μπορώ να κάνω εκπομπή, εργάζομαι εδώ πέρα. Λοιπόν, εμείς οι κοπέλες που λέτε τα κάνουμε όλα αυτά και φτάνουμε σε ακρότητες γιατί πονάμε περισσότερο. Άρα, επειδή θέλουμε κάπως να το ξεπεράσουμε, κάνουμε αυτά τα ακραία πράγματα, τύπου να διαγράψουμε, τύπου να μαζευτούμε με τις φίλες μας και να κλαίμε. Γιατί όλοι θα το κάνουν, όλες οι κοπέλες θα το κάνουν αυτό και θα κλάψουν και θα φάνε πάρα πολύ, εννοείται. Δηλαδή δεν είναι τυχαίο που στις αμερικάνικες ταινίες μια κοπέλα η οποία έχει χωρίσει βγαίνει με την παγωτάρα που ανοίγει την κατάψυξη και βγαίνει με την παγωτάρα και την κουταλάρα. Ναι. Κάποια στιγμή θα περάσει και το στάδιο που δεν θα θέλεις να είσαι μέσα στο σπίτι σου με τα μαλλιά όπως να είναι και με τις πιτζάμες και να το βιώσεις όλο αυτό. Γιατί ο χωρισμός εννοείται ότι έχει πάρα πολλά στάδια. Και θα και τη στεναχώρια έχει και τον θυμό έχει και, και την απόγνωση έχει. Αλλά κάπως έτσι υπάρχουν μικρά tip, αν θέλετε, αν μπορώ να τα θέσω και έτσι, για να το ξεπεράσεις τέλος πάντων. Όπως σας είπα, είναι και αυτό με τις φίλες για μέσα στο σπίτι. Σε δεύτερο στάδιο, επίσης η κοπέλα, το τρίτο που θα κάνει σίγουρα, είναι να βγει έξω με τις φίλες της. Περνάμε σε άλλο στάδιο, γιατί στην αρχή ίσως έχεις και μία μικρή άρνηση. Αλλά μετά, όταν λίγο τα πράγματα περάσουν οι μέρες και είναι όλα λίγο κάπως έτσι, λίγο καλύτερα, θα θέλεις να βγεις με τις φίλες σου και να. Η κοπέλα, τέλος πάντων, η οποία τον βιώνει τον χωρισμό, να βγει έξω, να ξεχαστεί λίγο το μυαλό της, να πει μία κουβέντα. Ενδεχομένως, ναι, και οι κοπέλες να φλερτάρουν, γιατί είπαμε την προηγούμενη φορά στην προηγούμενη εκπομπή ότι οι άντρες ένα από τα πρώτα πράγματα που θα κάνουν είναι να φλερτάρουν και να πάρουν τηλέφωνο μία παλιά κοπέλα που είχαν stand-by. Και οι γυναίκες θα θέλουν να βγουν έξω για να κάνουν μια γνωριμία και κάπως αυτό να τους ανεβάσει την αυτοπεποίθηση. Καταλαβαίνεις, δεν το κάνουν μόνο οι άντρες. Έτσι, το κάνουν και οι γυναίκες. Οι κοπέλες και είναι πάρα πολύ σε φυσιολογικό πλαίσιο. Και εδώ πέρα η έρευνα έχει κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Ότι ναι, μεν θα κάνεις μια γνωριμία και όλα αυτά, αλλά οι κοπέλες επίσης είναι και πάρα πολύ σωστό και λειτουργούμε και κάπως έτσι, ότι πρέπει να νιώσουμε και μια σιγουριά και να νιώσουμε, ας πούμε, ότι έχουμε ξεπεράσει αυτό το στάδιο για να προχωρήσουμε σε μια επόμενη σχέση. Αλλά δεν είναι και τόσο απλό, οπότε εμείς δεν λειτουργούμε τόσο παρορμητικά, αν μπορώ να το πω και έτσι. Απλά το ότι να θέλεις ένα κοπλιμέντο να ακούσεις ή μια καλή κουβέντα, και αυτό είναι μέσα στο παιχνίδι και είναι κάτι πάρα πολύ φυσιολογικό. Εκτός από το να βγεις έξω, κάτι άλλο που κάνουν σίγουρα όλες οι κοπέλες, σίγουρα, είναι ότι θα ακούσουν κάποια πάρα πολύ λυπητέρα τραγούδια και θα ταυτιστούν και θα κλάψουν και πάλι και θα τραγουδήσουν και θα έχουν πάντα συνδυασμένο ένα τραγούδι που τους έχει αποτυπωθεί έτσι στο μυαλό, θα το έχουν συνδυάσει και θα το έχουν συνδέσει με τον χωρισμό και αυτή τη δύσκολη κατάσταση. Και γενικότερα, όπως λέγαμε και στην προηγούμενη εκπομπή, σε ένα χωρισμό τα τραγούδια που ακούς και μιλάνε, ρε παιδί μου, έτσι στην καρδιά σου περισσότερο, οι στίχοι είναι λες και έχουν γραφτεί για σένα. Αυτό είναι και το πιο περίεργο και γι' αυτό μας αρέσει, ρε παιδί μου, το χωρισμό να το βιώνουμε με ελληνική μουσική. Με ελληνική μουσική και λαϊκά ωραία τραγούδια, να βγεις έξω και το τραγούδι αυτό να μιλάει στην ψυχούλα σου. Οπότε σίγουρα. Καλά, εντάξει λέει. Εννοείται ότι θα ταυτιστείς με ένα τραγούδι. Εννοείται ότι θα ακούσεις ένα στίχο και θα πεις κοίτα, το περνάω κι εγώ. Είναι τόσα πολλά ούτως ή άλλως τα τραγούδια αυτά που έχουν γραφτεί. Οι μεγαλύτερες επιτυχίες έχουν γραφτεί για χωρισμούς. Τυχαίο είναι αυτό.
καθόλου τυχαίο. Φυσικά δεν είναι τυχαίο. Λοιπόν, πάμε σε ένα πάρα πολύ γρήγορο break και να επιστρέψουμε σε πάρα πολύ λίγο για να ολοκληρώσουμε το θέμα αυτό της ημέρας και να μην ξαναεπιστρέψουμε ποτέ στο θέμα το χωρισμό. Πάμε σε ένα break και επιστρέφουμε. Χτύπημα, σπίνω τα φώτα, δεύτερο χτύπημα, είμαι στη πόρτα. Στο τρίτο χτύπημα, η πόρτα ανοίγει, μη μένεις, έχω φύγει. Στο πρώτο χτύπημα, λοιπόν, που λέτε, εδώ πέρα, σήμερα η εκπομπή, την έχουμε κάνει λίγο βιωματική, λίγο δική μας. Κουλεράκια μου, επιστρέψαμε, είμαστε στο Matt TV, είμαστε στο Cooler. Περνάμε πάρα πολύ ωραία σήμερα την προπαρασκευή μας, εννοείται, κάθε μέρα βασικά περνάμε ωραία. Και όσο περνάει ο καιρός και έρχεται το καλοκαίρι, είσαι... Χειρότερη να είναι κάθε σου ημέρα. Όχι βέβαια, δεν εφόσαστε κάτι τέτοιο, ποτέ. Το αγαπημένο μου τραγούδι. Όχι βέβαια, ποτέ. Βάλε λίγο, Βασιλική. Βάλε λίγο Backstreet Boys τώρα. Γιατί αυτό σου λέω είναι το mood. Δεν είναι τέτοια τραγούδια. Εμείς περνάμε καλά ό,τι και να μας συμβαίνει. Γιατί σας λέω, τα αντιμετωπίζουμε όλα με αισιοδοξία και χαμόγελο και θετική ενέργεια. Παιδιά. Έβαλε Backstreet Boys. Throwback. Τι ωραία τραγούδια. When I say I want it that way. But we are two worlds. Έλα, τι ωραία, μου το θυμήθηκε την Βασιλική. Μπράβο. Έχεις αυτή να πας. Μου λες πως αγαπάς. Σ' αυτή να πας. Και πίσω μου γυρνάς. Σ' αυτή να πας. Μου λες πως αγαπάς. Η Βασιλική σήμερα, παιδιά, έχει δώσει το καλύτερο της σε αυτό, έτσι. Το κοινό μου θέλω να σε χειροκροτήσει, Βασιλική. Το κοινό μου να χειροκροτήσει τη Βασιλική που έχει κάνει. Το κοινό, οι 800, οι 900 που βρίσκονται πίσω από τις κάμερες να ρίξουν το πιο θερμό τους χειροκρότημα στη Βασιλική μας. Στη Βασιλική μας. Που έχει δώσει το καλύτερό της σε αυτό. Καλησπέρα, θα πω και πάλι. Είμαστε στο τελευταίο μέρος της εκπομπής. Δεν έχουμε προλάβει να πούμε και πάρα πολλά για το θέμα της ημέρας, γιατί μας έχει πιάσει η πολλολογία με όλα αυτά τα πάρα πολύ βιωματικά όμως κατά τα άλλα που έχουμε πει για το θέμα της ημέρας. Το πώς ξεπερνούν οι γυναίκες ένα χωρισμό. Γιατί καταλάβατε, προχθές που ήταν πώς ξεπερνούν οι άντρες το χωρισμό, δεν έγινε τόσο μεγάλο θέμα. Τώρα που το πώς ξεπερνούν οι γυναίκες το χωρισμό, έχουμε γίνει εδώ πέρα. Έχουμε χωριστεί σε στρατόπεδα. Ελπίζω να είστε καλά σε άλλα νέα από όπου και αν μας βλέπετε. Να μου στέλνετε μηνύματα από πού μας βλέπετε. Μου αρέσει πάρα πολύ να μαθαίνω ποιοι είστε και από πού είστε. Και να μου στέλνετε και φωτογραφίες εννοείται για τον τοίχο μας. Εννοείται αυτό το πράγμα. Θα το λέω και θα το ξαναλέω. Επίσης, πριν συνεχίσω για να ολοκληρώσουμε το θέμα της ημέρας, θέλω να μιλήσω για το brand καλλιτικών που, παιδιά, τι να σας πω, θα ανεβάσω βίντεο στο Instagram μου, στο Instagram Stories, στο Insta Ελένισον. Δεν το έχω μάθει ακόμη. Εκεί πέρα, τέλος πάντων, που κάνω αυτό το mini vlogging μέσα από το Instagram μου για να σας δείξω το πόσο ωραία προϊόντα χρησιμοποιώ, τα κραγιόν, οι μάσκαρες, τα μολύβια, όλα. Θα μιλήσω φυσικά για το brand καλλιτικών Wet n Wild, τα οποία χρησιμοποιούμε και εγώ και η Ελένη και η Μαρία και έχουν γίνει τα αγαπημένα μας. Τι να μιλήσω, για ποικιλία, να μιλήσω για χρώματα, να μιλήσω ότι θα βρείτε από πινέλα μέχρι μανό και από μολύβια, ό,τι χρώμα σκεφτείς, μέχρι πούδρες, μέχρι make-up. Παιδιά, πραγματικά φανταστικά προϊόντα, τα Wet n Wild, τα οποία είναι πρώτα στις προτιμήσεις καταναλωτών στην Αμερική, στην Ασία και στην Ευρώπη, θέλω να ξέρετε. Επίσης, θα μιλήσω και για την υψηλή ποιότητα που έχουν στην απόδοση, αλλά και για το πόσο ασυναγώνεστε στις βασικά τιμές μπορείτε να τα βρείτε. Και είναι και αυτό κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Και γι' αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Μερούλα μου, θα σου πάρω εγώ ένα Wet n Wild. Και εσείς, αγόρια φίλοι μου, μπορεί να νομίζετε ότι το απευθύνομαι στις κοπέλες. Όχι όμως, γιατί και εσείς μπορείτε να μπείτε. Θα σας πω το site αυτό το οποίο θα μπείτε και να διαλέξετε να κάνετε ένα πάρα πολύ ωραίο δώρο στην κοπέλα σας, στην αδερφή σας, στη μητέρα σας. Παντού γενικότερα. Η φίλη σου τι? Θα σου φέρω κι εγώ δύο. Θα σου φέρω δύο κραγιόν στη μερούλα μου. Θα δεις, μερούλα μου, εσύ. Έχεις και ένα φρόλουτρο από παλιά. Τέλος πάντων,
Θα τα μαζέψω όλα σε μια σακούλα και θα στα φέρω τα Χριστούγεννα, βρε Μέρη. Μου χάλασες την έκπληξη τώρα. Ήθελα να σου κάνω μια έκπληξη κι εγώ. Να σας πω, φίλες μου, ότι μπορείτε να βρείτε τα Wet n Wild. Θα σας δώσω λίγο το site για να μπείτε έτσι λίγο να χαζέψετε, γιατί πραγματικά θα με θυμηθείτε. Έχει τόσα προϊόντα, δεν θα ξέρετε τι να πρωτοδιαλέξετε και όλα είναι φανταστικά. Λοιπόν, το site το οποίο μπορείτε να βρείτε τα Wet n Wild είναι skourascosmetics.gr. Στο Facebook μπορείτε να βρείτε τα Wet n Wild, Wet n Wild Cosmetics Greece. GR, έτσι είναι το, έτσι θα το πατήσετε στο Facebook, Wet and Wild Cosmetics GR και στο Instagram Wet and Wild Greece. Να μπείτε να τα δείτε, γιατί πραγματικά θα με θυμηθείτε. Θα συνεχίσω όσο προλαβαίνω να ολοκληρώσω το τι κάνουν. Τι! Φεύγουμε! Δεν έχω προλάβει να ολοκληρώσω, αλλά παιδιά δεν γίνεται να τα αφήσω έτσι, γιατί εγώ δεν ξαναεπιστρέφω με αυτό το θέμα. Αύριο θα βρω κάτι άλλο. Ο χωρισμός δεν μας πήγε. Κάτι τελευταίο που κάνουν οι κοπέλες σίγουρα είναι ότι οι φίλες τους κάνουν προξενιά. Ναι, γιατί θέλουν, όπως σας είπα, να ακούσουν μια καλή κουβέντα. Επίσης, όπως σας είπα, θα αλλάξουν σίγουρα κάτι στην εμφάνισή τους. Είναι το πιο συνηθισμένο πράγμα που κάνουν οι γυναίκες. Εδώ η Katy Perry χώρισε με τον Orlando Bloom και πήγε ξύρισε τα μαλλιά της. Εμείς δεν θα τα κάνουμε. Όλα αυτά συμβαίνουν στην ψυχολογία της γυναίκας, γιατί είναι και πολύπλοκη και θα κάνουμε πάρα πολλά πράγματα για να ξεπεράσουμε ένα χωρισμό που πονάμε. Πονάμε! Κι αν πετάξεις, φιλίζε, δεν θα λέξεις όσα δακρύα κι αν χάσεις. Γιατί πονάμε, κυρία μου, κατάλαβες, πονάνε οι γυναίκες. Λοιπόν, αυτό ήταν και για σήμερα την Πέμπτη μας, αυτήν 4 του μηνός. Θα δώσουμε ραντεβού, εννοείται, αύριο την Παρασκευάρα μας, να την περάσουμε μαζί, εδώ στο Μάτι Βίκε στο Κούλερ, στις 3 η ώρα ακριβώς. Μέχρι τότε να σας πω ότι σας αγαπώ και ότι σας φιλώ.